Γεια σας παιδιά, ο Buzz Butter και σήμερα παίζουμε Minecraft Pocket Edition. Επίσης θα ήθελα να συμπληρώσω ότι θα είναι το πρώτο βίντεο, είναι αυτό το βίντεο το πρώτο που κάνω στο κανάλι και θα ήθελα να κάνετε subscribe, like και share στο βίντεο. Επίσης ευχαριστώ πολύ σε όσους θα το κάνουν. Τώρα όσον αφορά το κανάλι θα κάνω ανά 5 βίντεο θα κάνω Q&A και αυτά. Όσον αφορά το βίντεο, να ξέρετε άμα κάνω μερικές βλακίες επειδή είναι πρώτη αρχή, επειδή είναι αρχή, μην δώσετε σημασία σε αυτές τις βλακίες. Οκ. Τώρα στο παιχνίδι όπως βλέπετε νυχτώνει και όσοι από εδώ και όσοι συνδρομητές από μένα παίζουν Minecraft θα ξέρουν ότι όταν νυχτώνει βγαίνουν τα τέρατα που δεν είναι άλλα από τα συχνά, τα ζόμπι, σκέλετο, spider και creeper. Αυτά. Και ένα άλλο που λέγεται Enderman. Όπως να ένα σκέλετο. Ο σκέλετον όπως ξέρετε είναι ένας σκελετός survival και δύσκολα τον σκοτώνει. Τώρα να αυτό είναι το creeper. Είναι ένα mob που εκρήγνεται όταν βρίσκει αρκετά κοντά του. Είναι κάτι σαν καμικάζι. Αυτός είναι ο δεύτερος σκέλετον που μετά με να ξέρετε, κάθε mob όταν το σκοτώνει λοιπόν, δυστυχώς πεθάναμε από ένα creeper. Για όσους παίζουν Minecraft ξέρουν τι είναι το creeper. Για όσους δεν ξέρουν είναι ένα πλάσμα με 4 πόδια. Να πω κι εγώ κάτι. Εγώ δεν παίζω Minecraft Pocket Edition. Όποιος έχει τα κότσια, άρχισε αύριο το πρωί 10 η ώρα Guildcraft. Όποιος με έχει, τον παραδέχομαι. Αυτός από εδώ που ακούσατε τώρα είναι ο Mr. Joke. Θα έχω το κανάλι του στην περιγραφή για να θέλετε να κάνετε να τσεκάρετε και να κάνετε ένα subscribe. Και θα κάνω βίντεο την Δευτέρα πριν φύγω και θα λέω κατασκήνωση. Θα βγάλω βίντεο ένα για ένα. Λοιπόν, ευχαριστώ Mr. Joke. Τώρα, αυτή που είδατε ήταν μια αράχνη. Τώρα θα μου πείτε, έλα τι μας είπες. Να ξέρετε ότι πιο πολλοί θα πατάνε dislike, άλλοι θα γράφουν σαν... τα λάθη θέλω να πηδήξω πάρα πολύ. Λοιπόν, όπως είπα πριν, θα κάνω αυτά όπως τα κάνω αυτά για πλάκα. Αυτό που βλέπετε είναι ένα ζόμπι, αλλά στα κανονικά. Είναι τα zombie villager. Για όσους δεν ξέρουν τι είναι οι villagers, είναι κάποια χωριά της που ζουν σε μικρά χωριά γύρω στο Minecraft. Να ξέρετε... αυτό είναι ένα πρόβλημα. Να ξέρετε αυτά με την golden armor είναι δύσκολο να το σκοτώσεις μερικές φορές. Να ξέρετε ότι κάποιοι τώρα εδώ πέρα θα поставουν κάτι στα comments κι άλλος ένας για να γελάμε και οι άλλοι θα πατάνε dislike. Να ξέρετε επειδή είναι πρώτο βίντεο να μην δώσεις τις βλακίες που κάνω. Καταφέραμε να σκοτώσω τελικά. Να ξέρετε το ζόμπι δίνουν σάπια σάρκα
damn it, έχουμε παιδιά. Το επόμενο βίντεο θα έχει θα παίξω Minecraft σε server και μερικές φορές σκέλετον. Για όπως ανέφερα και πριν, το σκέλετον δύσκολα τον σκοτώνεις. Σχετικά μας τώρα. Επειδή είναι πρώτο βίντεο θα είναι μικρό για κάποιο λόγο. Επίσης θα παίξουμε λίγο ακόμα για να σας δείξω κι άλλο μυστικά του Minecraft. Όχι ακόμα. Όπως οι πιο πολλοί που παίζουν Minecraft ξέρουν ότι υπάρχουν mods στο Minecraft, όπως είναι το Chick, η κότα, η Ελλάδα και το πρόβατο. Επίσης με το μαλλί του προβάτου μπορείς να φτιάξεις κρεβάτι. Και ναι, αυτά για το Minecraft. Εδώ θα δώσω ένα τέλος στο βίντεο. Like please γιατί με βοηθάει. Θα έχω στην περιγραφή θα έχω το κανάλι του Mr. Joke, άμα θέλετε να πάτε να το τσεκάρετε και να κάνετε και ένα subscribe. Επίσης like και share αυτό το βίντεο σας παρακαλώ. Επειδή είναι όμως αρχή, θα ήθελα να δείξετε κατανόηση και να μην γράφετε κοιτάξτε ένας ηλίθιος βγήκε πάνω για να τον κοροϊδεύουμε. Οπότε ναι, σε αυτό το βίντεο τώρα δίνω ένα τέλος. Γεια σας. Out.